Τι κάνετε, πώς είστε? Τώρα εμείς μπήκαμε με την Αναστασία. Αλλά δεν έχει πολλά κύπελα γιατί έχει μπει από καινούργια συσκευή. Ναι. Μίλησε, παιδιά. Τι να πω. Παιδιά, όσοι είσαστε καινούριοι σε αυτό το κανάλι, κάντε ένα like. Εγγραφή. Και κουδουνάκι για περισσότερα άλλα βίντεο με Brawl Stars. Και στα comments γράψτε μας με τι άλλο παιχνίδι θέλετε να κάνουμε. Ναι. Αλλά όχι με κανένα που να παίζετε μόνο με έναν παίκτη. Ναι. Με δύο. Αλλά αν είναι, πείτε μου σε μένα να κάνω που παίζετε μόνο με έναν παίχτη. Ωραία. Αλλά άμα είναι και για τους δύο μας, παίζουμε μαζί Λοιπόν, και σας αρέσει, πείτε μας κάποιο τέτοιο παιχνίδι. λοιπόν παιδιά, ξεκινάμε. Να διαλέξουμε παίχτη. Εσύ τι παίχτη θα πάρεις? Εγώ θα βάλω Σέλ θα πάρω. Α. Εγώ θα πάρω Edgar. Ή Λέον. Θα πάρω από αυτή που έχω να παίξει πολύ καιρό και μου αρέσει. Κατάλαβα. Τον Dynamite. Και μπαίνουμε, παιδιά. Μπήκαμε solo. Duo. Solo μπήκαμε, παιδιά. Όπα, κάτσε να δω. Έχω 11%. Σε όσοι δεν ξέρετε, με λένε Γιάννη. Και εμένα Αναστασία. Παιδιά, λοιπόν. Ναι, έλα. 8 bit. Κανόνισε την πορεία σου. Σούρκο είμαστε. Θα κανονίσω την πορεία. Ο κουβάς. Εγώ έτσι το λέω, κουβά. Κουβάς και πρέπει σαν χελούνα. Αφού κουβάς είναι, λογικό. Κάτσε να γεμίσω λίγο. Κουβάς, αυλή. Γιατί πεθαίνεις τώρα? Τι φάση? Δεν είμαι πολύ καλός, λογικό. Δεν χαράεσαι, απλά τώρα είσαι αγχωθή. Μπα, δεν το νομίζα. 5, 4, 3. Λοιπόν, παιδιά, πάμε. Από εδώ είναι. Έλα εδώ, ρε. Είναι εδώ. Κόλλησα. Α, δεν πειράζει. Πρέπει να φταίει και ο παίχτης μου. Πάω να πάρω καινούργιο. Παιδιά, τώρα δεν ξέρω ποιον θα πάρω. Θα πάρω την Piper που την έχω και μικρό rank. Θέλω να παίξω καμιά φορά σε Piper. Και παιδιά πάμε. Παιδιά, εμένα με πέταξε το Brawl Stars. Μπαίνω. Παιδιά, όσοι ξέρουν, να μου πείτε τι είναι αυτό εδώ, γιατί δεν έχω καταλάβει. Κάτι καινούργιο είναι, δεν έχω καταλάβει. Όμως. Τι είναι αυτό που βγάζει, δεν μου θέλει να μπω. Πάτα αυτό. Έχεις ίντερνετ. Ωραία, παιδιά, κάτι έχει πάσει το ίντερνετ. Παιδιά, μου έχει κάνει με ένα τέτοιο. Δεν έχεις κύπελα. Τι πήρες? Δεν ξέρω. Κάρτες πήρες. Χαζομάρες. Για να ανεβάσεις τους παίχτες είναι πολύ καλές. Εγώ φέρω λεφτά. Coins. Και δεν έχω. Εγώ θέλω λίγο να πάρω Piper. Όσοι θέλει να πάει
Raspberry Pi παραλογικό, όλοι τη θέλουν. Και τέτοιο θέλω να πάρω. Πώς λένε αυτή να πετάει φωτιές. Αυτή είναι τη θέλω σίγουρα εγώ. Κατάλαβες ποια λέει. Την Amber λέει, Μπράβο. παιδιά. Δεν ξέρει και πολύ καλά από αυτά. Όλα Roblox παίζει. Τέλος πάντων. I love it. Roblox. Παιδιά, το ίντερνετ δεν πάει καλά. Δεν πάει το δικό μου καλά. Εδώ πέρα εγώ πολεμάω ένα φίλο. Ωραία. Από εκεί είναι κάποιος, ξέρω. Ποιος είναι? Κάποιος είναι, βρε, κάτι ξέρω εγώ, ξέρω. Παναγία μου, τα κατάφερα. Όχι, παιδιά, φύγε, Γιάννη. Δεν πειράζει. Παιδιά, φταίει το ίντερνετ. Όντως. Ωραία. Θα πάρω πάλι κάποια άλλη. Πάρε και εσύ κάποια άλλη ή κάποιον άλλον παίχτη. Εγώ θα πάρω... Μπορώ να πάρω, Κοίτα, για να δω. Τι παίχτες. δείξεις τα παιδιά. Ναι. Μου τους παίξεις μου. Αυτός έχεις. Πολύ παίχτες. 9 παίκτες έχω. Πολύ παίχτες έχεις. Πολλούς έχεις. Αν έχω αυτές τις επιλογές, εγώ θα διάλεγα... Πόκο που... Οκ. Παιδιά, η Αναστασία δυστυχώς δεν έχει καλό ίντερνετ και δεν μπορεί να μπει, γιατί δεν θέλει, θα έμπαινε σίγουρα άμα μπορούσε. Εντάξει μωρέ, συμβαίνουν σε όλες αυτά. Και λοιπόν πάμε. Τώρα τι κοιτάω το secret. Και παιδιά, να πω λίγο κάτι, άκου. Παιδιά, εγώ να ξέρετε, δίπλα του είμαι, γι' αυτό θα τον κοιτάω λίγο, θα σας μιλάω κι εγώ. Ναι. Εγώ θα παίξω ένα παιχνίδι που είναι χωρίς ίντερνετ. Μπας και μπορώ να ασχοληθώ και εγώ με κάτι. Ναι. Αυτό θα το κάνουμε μετά βίντεο. Εμένα μου αρέσει πάντως, παιδιά, το παιχνίδι. Να τους πω τι είναι. Ή να το αφήσουμε για έκπληξη. Αφού το είπες, είναι ένα μυστικουλίκι. Δεν το είχα πει, αλλά τέλος πάντων. Τέλος πάντων, τώρα το πάω. Πάμε να τη σκοτώσουμε. Έλα, λίγο είσαι, λίγο. Έλα. Ρίχτου Yes. Την έριξα. την πονιά στα μούτρα. Όχι. Και παιδιά νομίζω... Σκότωσα ένα σκουλικάτσι, ποιος σκότωσα, είδα το. Για Το βίντεο... τι θέλεις? να πω λίγο κάτι. Τι? Για πες. Άμα θέλετε βίντεο με μένα, γράψτε από εκεί που κάνα σχόλιο να μου πείτε. Ναι. Τέλος πάντων. Γιατί υπάρχουν και κορίτσια εδώ μέσα που μπορεί να θέλουν. Και παιδιά, εγώ πιστεύω κάπου εδώ το βίντεο πρέπει να κλείσει. Αυτό ήταν mini βίντεο. 10 λεπτά βίντεο δεν το λες και πολύ μήνυ. Εντάξει, μωρέ. Mini. Και παιδιά, κάπου εδώ θα κλείσω. Γεια σας και από μένα. Κάντε ένα like, μια εγγραφούλα στο κανάλι. Καλά τα λέει. Και Και κουδουνάκι. Γεια σας.